έπρεπε να το έχουν κλείσει προπολού. Με τον κίνδυνο της κατάρρευσης ένα από τα παλιά και εγκαταλελειμμένα κτίρια της περιοχής να είναι πλέον ορατός, οι αρχές προχώρησαν στον αποκλεισμό της οδού Μεραμβέλου. Έγινε ο αποκλεισμός για τη διέλευση μέχρι να γίνει άμεσα παρουσία μηχανικού των νεωτέρων. Τρεις μηχανικοί του Δήμου Ηρακλείου θα κάνουν τάχιστα μια έκθεση αυτοψίας, φαντάζομαι την Παρασκευή το απόγευμα θα την έχουμε, και θα προτείνουν πιθανότατα, όπου δεν μπορώ να προκαταλάβω το πόρισμα των μηχανικών όπως καταλαβαίνετε, αλλά πιθανόν να προτείνουν την καθαίρεση του ορόφου για να είναι ασφαλές για τους πεζούς. Προχθές που έκανε το σεισμό έπεσε ο σκεπή από πάνω. Απελευθερώθηκαν οι τείχοι και ήταν επώδυνο ότι θα πέσει. Με τις βροχές τώρα, άμα κάνει μια πιο δυνατή βροχή, θα πέσει. Το κτίριο αυτό στη γωνία Μεραμβέλου και Ξανθουδίδου δεν είναι το μοναδικό που χρήζει άμεσων παρεμβάσεων. Σίγουρα είναι ένα δυναμικό φαινόμενο και γι' αυτό βλέπετε και κάνουμε αυτοψίες κάθε επανάληψη για να απεικονίζουμε τη σημερινή κατάσταση μετά το σεισμό, το μεγάλο και τους μετασυσμούς οι οποίοι γίνονται καθημερινά. Ένα ακόμη εμβληματικό κτίριο, αυτό στη λεωφόρο Σοφοκλή Βενιζέλου και Θεοτοκοπούλου, στέκει παραδομένο στη φθορά του χρόνου με τον κίνδυνο της κατάρρευσης να ελοχεύει. Το θέμα των ιδιωτικών κατοικιών, οι ιδιοκτήτες έχουν ενημερωθεί και είναι υποχρέωσή τους να το φτιάξουν, αλλά από τη στιγμή που ο Δήμος Ηρακλείου κηρύχθηκε σε έκτακτη ανάγκη, σε συγκεκριμένα κτίρια απλοποιείται η διαδικασία. Ωστόσο, υπάρχει ένα θέμα, ας το πούμε, πρακτικό. Με την έννοια ότι τόσο η Μεραμβέλου, το κομμάτι που έχει κλείσει, όσο και κάτω στην παραλιακή, στο κτίριο Καλλιωράκη, ας πούμε, που επίσης έχει κλείσει, για τον ίδιο λόγο φαντάζομαι, η παρακαμπτήριος, δημιουργεί ένα φόρτο στο κυκλοφοριακό. Μέχρι πότε θα είναι κλειστές αυτές οι οδοί? Κατανοώ το θέμα του φόρτου, αλλά έχω δηλώσει και σε εσάς ότι η ανθρώπινη ζωή δεν μπαίνει σε καμία περίπτωση σε ζυγαριά, για μένα που είμαι και γιατρός, με την κυκλοφοριακή φόρτιση και την ταλαιπωρία. Κάποιος δημοτόμαχε, ζητούμε συγγνώμη γιατί έχουν δίκιο, αλλά αυτές είναι οι διαδικασίες. Καλά νέα, έστω και προσωρινά, για το Τρανταλίδιο που πραγματοποιούνται παρεμβάσεις αντιστήριξης. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια είχαμε μια προβληματική περίπτωση ετοιμοροποίας ακριβώς απέναντι από το Δημαρχείο της πόλης. Έπρεπε να διορθωθεί, δόθηκε η αφορμή με το σεισμό, ήρθαμε σε μια νεότερη επικοινωνία με το Δήμο Ρεθύμνου. Αυτή τη στιγμή εκτελείται ένα έργο που το συντονίζει ο Δήμος Ρεθύμνου και αναμένεται να λύσει το ζήτημα της ασφάλειας για τους διερχομένους στην Αγίου Τίτου και στη Μιλάτου. Παράλληλα δρομολογούνται και εξελίξεις για την αξιοποίηση του κτίριου αυτού που βρίσκεται στην καρδιά της πόλης του Ηρακλείου. Μπήκε το νερό στα βλάκι, θα έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο ότι δεν θα καταρρεύσει προς το δρόμο, που είναι κάτι απευθέο προφανώς, και υπάρχει και προοπτική ώστε να πάρει μια χρήση πολιτισμού σε βάθος κάποιων ετών από σήμερα.